Στα κέντρα ξένων γλωσσών Σωτήρχου Learning Centers προσφέρουμε την ευκαιρία σε μικρούς και μεγάλους να ανακαλύψουν τη γλώσσα και τον πολιτισμό της Κίνας. Με πάνω από 20 χρόνια εμπειρίας στη διδασκαλία κινέζικης γλώσσας, είμαστε εδώ για να σας καθοδηγήσουμε σε κάθε βήμα στο ταξίδι στον κόσμο των Κινέζικων. Έχουμε ειδικά παιδικά τμήματα κινέζικης γλώσσας για μαθητές από 8 ετών. Αφήστε το παιδί σας να εξερευνήσει τον κόσμο της κινέζικης γλώσσας με τρόπο διασκεδαστικό και αποτελεσματικό. Εξασφαλίστε την επαγγελματική αποκατάσταση του παιδιού σας, επενδύοντας στη γνώση μίας από τις πιο περιζήτητες γλώσσες στον κόσμο. Με 100% επιτυχία στις εξετάσεις και πτυχίο από το πρώτο έτος, τα Σωτήρχου Learning Centers είναι η καλύτερη επιλογή για να ξεκινήσετε την κινέζικη γλώσσα. Μην περιμένετε άλλο. Καλέστε τώρα στο 210 80 28 149 για ένα μάθημα γνωριμίας εντελώς δωρεάν. Σωτήρχου Learning Centers, στην Πεύκη και στη Λυκόβρηση.